Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε έκτες στον δρόμο φυσικό μινόρε ή αιωλικό μινόρε ή νησιώτικο, το ίδιο πράγμα είναι η ονομασία. Θα ξεκινήσουμε τώρα από την νότα ντο, αλλά θα παίξουμε την έκτη επάνω, δηλαδή σε πιο χαμηλά για να βγει η έκτη και θα είναι μη ύφεση και ντο, εντάξει, και είναι ντο μη ύφεση. Η επόμενη νότα του δρόμου είναι η ρε, φυσική, και έχουμε και φα. Μετά από το ρε έχουμε μη ύφεση και εδώ θα έχουμε σολ. Μετά έχουμε φα και λα ύφεση, εντάξει. Μετά έχουμε σι ύφεση με σολ, σι ύφεση επάνω, σολ ψηλά, εντάξει, κάτω, στην κάτω χορδή. Και μετά θα έχουμε ντο με λα ύφεση. Αυτές είναι, πάμε να τις δούμε, για να κλείσει, ντο ρε με σι ύφεση και έχει και την ντο με την μη ύφεση. Αυτό είναι. Άρα να τις ξαναδούμε, μη ύφεση ντο. Ρε με φα, μετά μη ύφεση με σολ, μετά λα ύφεση εδώ πάνω με φα, μετά σι ύφεση με σολ, μετά έχουμε ντο με λα ύφεση, μετά έχουμε ρε με σι ύφεση και έχουμε και το μη ύφεση με τον ντο για να κλείσουμε την οκτάβα. Αυτές είναι οι έκτες, ελπίζω να τις βλέπετε και πάμε λίγο να το δούμε ξανά άλλη μια φορά. Αυτές λοιπόν είναι οι έκτες του δρόμου φυσικό μινόρε. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά.